Ναι, έλα, φύγε τώρα από το σπίτι του. Εγώ, γιατί να φύγω από το σπίτι του εγώ, δεν κατάλαβα. Ξεπαρεού μωρή τζασμένη μη σου γάμπησα το γόλι. Ωραία, ήρθα κι εγώ, πάμε να παίξουμε πόκερ. Ελάτε, βάλτε το κάτω, πάμε πόκερ. Ξύλο, μη. Πάμε να παίξουμε πόκερ. Φύγε από το σπίτι μου μωρή πουτάνα. Ποια είπες πουτάνα ρε κολόγια ρε. Στην άλλη το είπα ρε. Στην άλλη με τα άσπρα. Α, sorry τότε. Γιο. Τι έβαζες μωρή σκύλα. Άστε με μωρή. Έλα, πάω να κάνω σεξ μαζί της. Όχι μη πας ρε παπά, θέλω να κάνω πόκερ. Ωραία πάω. Ξεπαρεού. Είναι τόσο μεγάλος και άντρας να γίνεις και εσύ έτσι, να κάνουμε μια μέρα και εμείς σεξ. Πω. Ποια ήταν αυτή που έρθει στο σπίτι μου. Η Λίνα. Είναι η δασκάλα του χωριού. Πάμε τώρα φύγουμε. Ποια δασκάλα ρε μαλάκα. Φλαγά μου κάνεις. Ωραία, το κάναμε. Σώπα ρε. Για χαζί με πέρασες ρε. Τόσες μέρες στη φυλακή τι να άμαθα. Πήγες φυλακή εσύ. Α, δεν το ήξερα. Μη φωνάζω ότι είσαι φυλακή ρε. Θα σε ακούσει κανείς. Ναι ρε, είμαι φυλακή ρε. Ήμουν στη φυλακή, απέδρασα. Ναι, εντάξει. Μα οι αστυνομικοί δεν σε ψάχνουν. Μωρή, εσύ είσαι ο Τζακ Τρελεφωνιάς. Πώς δεν το πρόσεξα. Ο Τζακ Τρελεφωνιάς απέδρασε χτες από τις φυλακές. Ναι ρε μαλάκα, σιγά μην είμαι και ο Τσακ Νόρις. Τέλος πάντων, φέρε φασολάδα, πάω στο σπίτι μου, τσάια. Και μην ξεχνάσεις, φέρε και το προφυλακτικό, γιατί θα έρθει ο γκόμενος απόψε. Χαίστηκα για τον γκόμενο. Τι προφυλακτικό. Ανάλογα τι φοράει. Κάτσε να του την δω και μετά θα δω και το νούμερο. Εσύ φύγε τώρα από το σπίτι μου. Κατάλαβες. Κατάλαβες, σε σένα μιλάω. Ρε, δεν φέρνουμε κάθε μαλάκα στο σπίτι μας. Μαλάκας είσαι εσύ και φαίνεσαι. Άντε ρε μαλάκα, μη σου γαμίσω το σπίτι. Κάνεις να μου γαμάει το σπίτι. Γαμώ τη γιαγιά σου. Γαμώ τον προπαππού σου και τον παππού σου. Ωραία, μπράβο, τώρα τι κατάλαβες. Τα αρχίδια μωρή, τα αρχίδια. Ναι, business. Οκ, αντίο. Μου ρίξε χαστούκι.